Ο 8ος κύκλος του Capsule Tea ξεκινάει. Και είναι ιδιαίτερη χαρά μας να υποδεχόμαστε 10 νέες δυναμικές ομάδες, 10 ομάδες με τελείως διαφορετικά προϊόντα και υπηρεσίες για τον χώρο του τουρισμού. Σε μια οικογένεια η οποία διαρκώς μεγαλώνει, έχουμε ξεπεράσει κατά πολύ τις 100 startups. Πιστεύουμε ότι το Capsule Tea πραγματικά θα τους δώσει τα εργαλεία και θα γίνει και η πηξίδα των ομάδων αυτών για να τελειώσει το πρόγραμμα με προοπτικές και την επιτυχία την οποία θέλουν να έχουν. Είμαστε εδώ να στηρίξουμε αυτές τις 10 ομάδες, να τις βοηθήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο μέσα από τις διαδραστικές μας συναντήσεις, τα workshop και βέβαια τους υπέροχους στρατηγικούς συνεργάτες, χορηγούς μας και μέντορές μας που είναι μαζί μας και στηρίζουν το πρόγραμμα από την πρώτη ημέρα. Εγώ είμαι η Ελίνα από την ομάδα της Ask Navina. Ονομάζομαι Στούπας Γιάννης και είμαι ένας από τους συνειδητές του Ask Hermes. Είμαι ο Χρόνης Χαραλαμπίδης, είμαι συνειδητής και υπεύθυνος marketing της Booker Team. Είμαι ο Γιώργος, μέρος της Discoverly. Είμαι ο Μινάς, είμαι από την εταιρεία Easy Sail. Είμαστε από τη New Generation Hotelier, εγώ είμαι ο ιδρυτής. Ονομάζομαι Στάθης Χριστόπουλος, είμαι ιδρυτής της Πλάνα. Είμαι ο Κωνσταντίνος Ζανής και είμαι συνειδητής και co-CEO της Tundra Ventures. Ονομάζομαι Παντελής Καρβέλης, είμαι ο ιδρυτής της Umbrella Adon. Ονομάζομαι Ιάσονας Ψαράκης και είμαι ένας από τους δύο ιδρυτές της Zero Stars Hotels. Καλή επιτυχία λοιπόν στον καινούριο κύκλο επιτάχυνσης του Capsule Tea. Ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε όλους τους εντελεστές, στους ανθρώπους που εργάζονται στον Capsule Tea, στο Διοικητικό Συμβούλιο του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου Ελλάδος που συνεχίζει και στηρίζει από το 2019 αυτήν την προσπάθεια.